Μουσική και υγεία. Μια δυνατή σχέση επιστημονικά τεκμηριωμένη. Οι ευεργετικές και θεραπευτικές ιδιότητες της μουσικής βρίσκουν εφαρμογή σε πολλά και διαφορετικά πεδία. Αγγίζουν ασθενείς με καρκίνο, άνοια, εγκεφαλικά, καρδιολογικά προβλήματα, αλλά και ανθρώπους που πάσχουν από ψυχικές διαταραχές. Είναι αποδεδειγμένο ότι η μουσική συντελεί στη μείωση του πόνου και του στρες και δημιουργεί συνθήκες για μια καλύτερη ποιότητα ζωής. Δεν είναι τυχαίο ότι, αν και με καθυστερήσεις ετών, μπαίνει και η Ελλάδα στο χορό της πολιτιστικής συνταγογράφησης. Τα Υπουργεία Υγείας και Πολιτισμού τρέχουν εδώ και μερικούς μήνες ένα πιλωτικό πρόγραμμα στο οποίο συνταγογραφείται η παρακολούθηση και η συμμετοχή ψυχικά νοσούντων σε καλλιτεχνικά άρα και μουσικά δρόμενα, ως συμπληρωματικό φάρμακο στην κύρια θεραπεία τους. Ο στόχος είναι το 2025 να ενταχθεί η πολιτιστική συνταγογράφηση στο Εθνικό Σύστημα Υγείας. Κλείσε τα μάτια. Άσε το σώμα να βαρύνει και άσε τη μουσική να έρθει κοντά σου. Η Αγγελική Λέκου διαγνώστηκε το 2018 με γυναικολογικό καρκίνο. Βρισκόταν ήδη στο δρόμο της ψυχοθεραπείας όταν ανακάλυψε μέσω της θεραπεύτριάς της και το μονοπάτι της μουσικοθεραπείας σε μια κρίσιμη στιγμή που κλήθηκε να διαχειριστεί τις μεγάλες προκλήσεις της ασθένειας. Μέσα από την μουσικοθεραπεία, εγώ βρήκα πράγματα που δεν γνώριζα ότι έχω. Συναισθήματα τα οποία είχαν υποκινηθεί έντονα από την αρρώστια. Η μουσικοθεραπεία λοιπόν ήταν αυτή η οποία με καθοδήγησε στο να μπορέσω να βάλω σε μία σειρά και να αναγνωρίσω όλα αυτά. Και τι σου ξύπνησε η μουσική μέσα από τη συγκεκριμένη διαδικασία, τη μουσικοθεραπευτική? Την αξία της ζωής. Μέσα από τη μουσικοθεραπεία βρήκα τη χαρά της ζωής. Την αναγνώρισα κι αυτήν. Βρήκα τη θλίψη. Το πόσο θλιμμένη ήμουν που δεν το βλέπα. Ο καθένας μπορεί να δημιουργήσει ένα πλασματικό περιβάλλον στο οποίο αντέχει να ζει και το πραγματικό περιβάλλον να μην μπορεί να το δει. Με τη μουσικοθεραπεία όμως, που σκοπός της αυτός είναι, εγώ μπόρεσα να το δω. Η κάθε μουσικοθεραπεία είναι ένα μικρό θεατρικό. Ξεκινάει με ένα θέμα, έχει αρχή, μέση, τέλος και φτάνει στην κάθαρση. Εσύ πιστεύεις ότι έφτασες στο σημείο της κάθαρσης? Κάθε φορά φτάνουμε. Στην κάθε μουσικοθεραπεία, δηλαδή είχα 10 μουσικοθεραπείες και στις 10 φτάνεις στο τέλος να έχεις κάνει μία γέννα, να έχεις βγάλει κάτι από μέσα σου, να το έχεις τοποθετήσει κάπου και εκεί που το τοποθετείς το κοιτάς. Όταν λοιπόν μου βγήκε ο φόβος, κατάλαβα ότι όλη μου τη ζωή φοβόμουν. Το κρύβες? Ναι. Πάρα πολύ ωραία όμως. Με τη μουσικοθεραπεία όμως αποκαλύφθηκε. Η Αγγελική συμμετείχε σε μια πρωτοποριακή έρευνα που διεξήχθη στην Ελλάδα πριν από λίγα χρόνια με την υποστήριξη του Αρετέιου Νοσοκομείου σε συνεργασία με την εταιρεία μουσικοθεραπείας και έρευνας Ονόρα και αφορούσε γυναίκες με γυναικολογικό καρκίνο και καρκίνο του μαστού. Στόχος ήταν να καταγραφεί η επίδραση της μουσικοθεραπείας σε καρκινοπαθείς, οι οποίες βρίσκονταν σε διαδικασία χημειοθεραπείων. Η Εύη Παπα-Νικολάου, επιστημονική υπεύθυνη της εταιρείας που υλοποίησε την έρευνα, ερμηνεύει τα αποτελέσματα. Ήταν δύσκολο και ήταν και ένα μεγάλο τόλμημα και σε παγκόσμιο επίπεδο. Είχαμε βελτίωση στα επίπεδα της κόπωσης, που είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα για τις γυναίκες και τους ανθρώπους γενικά που λαμβάνουν χημειοθεραπεία. Ενδυνάμωση, ψυχική ενδυνάμωση, ελπίδα, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό κάποιος να έχει ελπίδα για να μπορέσει να προχωρήσει. Και ακόμα και πνευματικά στοιχεία είχαμε πολύ στις γυναίκες αυτές, δηλαδή πώς ενδυνάμωσε το κομμάτι το πνευματικό μέσα από τη μουσικοθεραπεία. Δεν ξέρω τι με κρατάει, ίσως το ότι... Η αισιοδοξία και η ηρεμία της Αγγελικής κατά τη διάρκεια των χημειοθεραπείων ήταν κάτι που εντυπωσίασε ακόμα και το ίδιο το νοσηλευτικό προσωπικό. Η αλήθεια είναι ότι η νοσηλεύτριά μου ήταν μόνιμα σε μία έκπληξη. Και έλεγε και στο σύζυγό μου ότι εντάξει, πώς μπορεί και είναι έτσι. Είχα μία απίστευτη ηρεμία, γιατί ήξερα πολύ καλά ότι μπορεί να παίρνεις ένα χημειοφάρμακο ή οποιοδήποτε φάρμακο,
Όταν όμως εσύ αρνείσαι για κάτι, δεν δέχεσαι την ασθένειά σου, δεν δέχεσαι αυτά που σου προκαλεί το φάρμακο, δεν δέχεσαι όλα αυτά που είναι το μέσον για να μπορέσεις να πας παρακάτω, να γίνεις καλά, δεν δρά το φάρμακο. Ή το φάρμακο θα σε πολεμήσει. Η αλήθεια είναι ότι έκανα 6 χημειοθεραπείες και δεν έκανα ούτε έναν εμετό. Για μένα αυτό ήταν πολύ μεγάλο κατόρθωμα. Η Αγγελική δέχεται να μας διαβάσει ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα των σημειώσεων που είχε κρατήσει η μουσικοθεραπεύτριά της. Θα ήθελα να γυρίσω πίσω. Φοβάμαι όμως μήπως με κυνηγήσει. Θα ήθελα να μην είμαι μόνη μου αυτή τη φορά. Εμφανίζεται ο Κώστας. Μου κρατάει το χέρι. Χαίρομαι που τον έχω δίπλα μου. Ο Κώστας προσπαθεί να τον πλησιάσει. Φοβάμαι γι' αυτόν. Μου λέει να μην φοβάμαι. Εγώ όμως φοβάμαι λιγότερο τώρα. Με παίρνει από το χέρι για να προχωρήσουμε προς το φόβο. Πρέπει να περάσουμε δίπλα του για να φύγουμε. Τρέμω. Περπατάω πολύ αργά. Ο άντρας είναι ακίνητος, απλώς μας κοιτάει. Μας έχει δώσει το ελεύθερο να περάσουμε. Από αυτό το μουσικοθεραπευτικό ταξίδι, τι αποκόμισες έτσι πιο ουσιαστικό και βαθύ? Αγκάλιασα τον εαυτό μου. Υπάρχει μια άλλη συνεδρία μουσικοθεραπείας που είμαι εγώ και εγώ. Εγώ πριν και εγώ μετά. 2 αγγελικές μαζί. Αυτές οι 2 κάποια στιγμή συμφιλιώθηκαν. Γίναν ένα. Η μητέρα της Δέσποινας έχει προχωρημένη άνοια. Οι συνεδρίες μουσικοθεραπείας υπήρξαν μια μεγάλη ανακούφιση για την ίδια και την οικογένειά της. Εκεί που ήταν εντελώς χαμένη η μνήμη της, χαμένο το βλέμμα, η επαφή, η επικοινωνία μαζί της ήταν πολύ πολύ δύσκολη. Ξαφνικά μέσα από τη μουσική άρχισε να συνδέεται και το βλέμμα της ζωντάνεψε, άρχισε να μας βλέπει. Οπότε ξαναέγινε μια επικοινωνία και σιγά σιγά άρχισε να θυμάται κιόλας και μετά εκείνη την εποχή δεν είχε χάσει τελείως το λόγο, αλλά ξέχναγε λέξεις. Άρχισαν να αποκαθίστανται με την έναρξη της μουσικοθεραπείας ή μετά από ένα αλφα χρονικό διάστημα? Ήδη από την πρώτη συνεδρία νομίζω είδαμε αποτελέσματα. Μην φανταστείτε τα αποτελέσματα ότι ένας άνθρωπος που έχει άνοια προχωρημένη και είναι 85 χρονών θα είναι σαν και εμάς. Αλλά το γεγονός ότι συνδέθηκε, ότι βρίσκεται στο εδώ και τώρα, ότι έχει αίσθηση του χρόνου, του τόπου, των προσώπων. Η Ουρανία Λιαρμακοπούλου, η οποία είχε αναλάβει τη μητέρα της Δέσποινας, έχει εξειδικευθεί στην νευρολογική μουσικοθεραπεία και ακολουθεί μια προσέγγιση 20 μουσικών παρεμβάσεων σε ασθενείς με νευρολογικά νοσήματα. Στους ασθενείς οι οποίοι έχουν άνοια, θέλουμε να βελτιώσουμε την μνήμη η οποία αφορά γεγονότα της ζωής τους. Θα μπορούσαμε να βρούμε στην ηλικία των 20 χρονών περίπου τι ακούγανε και παίρνοντας και ιστορικό από την οικογένεια, αν δεν μπορεί ο ίδιος ο θεραπευόμενος να μας βοηθήσει, να βρούμε το κομμάτι το οποίο τον συγκινούσε τον άλλον ιδιαίτερα και να το χρησιμοποιήσουμε. Και με αυτόν τον τρόπο μπορούν να ανασυρθούν μνήμες από την εποχή κατά την οποία αυτός ο άνθρωπος άκουγε αυτό το αγαπημένο κομμάτι και έτσι να ανασυρθούν πιο εύκολα αναμνήσεις. Γιατί ειδικά στην ηλικία των 20? Γενικά από την ηλικία των 10 έως την ηλικία των 20 έχουμε πολύ έτσι έντονη την μουσική μας ζωή εντυπωμένη στη μνήμη μας και η μουσική αποθηκεύεται στη μακρά μνήμη του εγκεφάλου, οπότε μπορούμε εύκολα να το... Μπορούμε εύκολα να το ανασύρουμε. Μπορούμε να φτιάξουμε κάποια τραγούδια τα οποία να περιέχουν αυτοβιογραφικές πληροφορίες, όπως τα ονόματα των παιδιών, φίλων, συζύγων κτλ. Ή από σημαντικές ημερομηνίες της ζωής τους, παραδείγματος χάρη το γάμο τους. Και με αυτόν τον τρόπο, μαθαίνοντας αυτά τα τραγούδια,
δεν πηγαίνει τόσο πολύ σε αυτή τη χαοτική κατάσταση που υπάρχει όταν πια ξεχνάς ποιος είσαι, ας πούμε, ποια είναι η ιστορία του. Της έβαλε τραγούδια που ήξερε και τραγουδούσε παλιά και σε παρέες και γλεντούσε κιόλας. Και σιγά σιγά ξανάρθε η μνήμη της και άρχισε να τραγουδάει σιγά σιγά τα τραγούδια αυτά. Και με τη συγκίνηση που είχανε. Και ο λόγος της άρχισε να γίνεται καλύτερος μέσα από το τραγούδι. Μήπως θυμάστε με ποιο κομμάτι μουσικό ή τραγούδι ξύπνησε, βρήκε κάπως την ταυτότητά της? Αχ, Βαλεντίνα. Ήτανε τραγούδι που της το κάνανε καντάδα όταν ήταν πολύ νέα. Αχ, Βαλεντίνα, αχ, πετσαφίνα, μόρτικα κομμένα τα μαλλιά σου. Η μουσικοθεραπεία σε ασθενείς με άνοια μπορεί επίσης να τους επαναφέρει στο εδώ και τώρα, αλλά και να υποστηρίξει τη λειτουργικότητά τους, δίνοντας τρόποντινά σινιάλα για τις καθημερινές τους συνήθειες. Όταν κάποιος, ας πούμε, μέσα στη μέρα χάνει τον προσανατολισμό του, αν είναι βράδυ, πρωί, το τι θα κάνει μετά, πότε είναι η ώρα του γεύματος κτλ., μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε τη μουσική ως ένα είδους φάρο. Έχεις διαπιστώσει στη μακρά εμπειρία σου εντυπωσιακές αλλαγές ή βελτίωση στον τρόπο κίνησης, στον τρόπο ομιλίας κάποιων θεραπευόμενων? Ναι, υπάρχουν και καταγεγραμμένα εντυπωσιακά αποτελέσματα, παραδείγματος χάρη στον τομέα της κίνησης, όταν κάποιος βάλει έναν ρυθμό περιοδικό πολύ συγκεκριμένο, επειδή η βάδιση είναι ακούσια κίνηση, μπορεί κάποιος που έχει πρόβλημα βάδησης να τον δούμε στα πρώτα 10 λεπτά αυτό το πρόβλημα να το ξεπερνάει. Βέβαια, μετά χρειάζονται, εννοείται, οι συνεδρίες για να μπορέσει κάποιος αυτό το πράγμα να το κάνει μόνιμο. Όπως επίσης μετά από μια συνεδρία να έχει ενεργοποιηθεί κάποιος ο οποίος έχει άνοια, τις πρώτες 3 μέρες να έχει πολύ καλύτερη ρύθμιση όσον αφορά την ενεργοποίησή του, να είναι πιο παρόν. Στη δική σου ψυχολογία πώς λειτουργήσε η μουσικοθεραπευτική διαδικασία της μαμάς? Μου έδωσε ελπίδα, χαρά που την ξαναβρήκα και βέβαια σε περιόδους που δεν υπήρχαν οι πόροι, αναγκαστήκαμε να την σταματήσουμε. Ένιωθα πολύ ενοχή γιατί έβλεπα ότι της λείπει και δεν ανακουφιζόταν τόσο πολύ από κάτι άλλο, γιατί μέσα στην καθημερινότητα ενός ανθρώπου με άνοια δεν υπάρχουν γεγονότα. Ζητήσαμε να μάθουμε ποιες ανάγκες μπορεί να καλύψει η μουσικοθεραπεία και σε ποιους απευθύνεται. Η μουσικοθεραπεύτρια Εύη Παπα-Νικολάου, η οποία διδάσκει από το 2016 σε μεταπτυχιακό του ΕΚΠΑ το μάθημα της μουσικής στη διαχείριση του πόνου, έχει τις απαντήσεις. Σε όλους τους ανθρώπους, από την κοιλιά της μαμάς μας, κυριολεκτικά, μέχρι στα τελευταία στάδια της ζωής μας. Και καλύπτει μια γκάμα αναγκών που μπορεί να είναι σωματικές ανάγκες, δηλαδή σωματική ασθένεια, ψυχική υγεία, μπορεί να είναι κοινωνικές ανάγκες. Έχουμε το μοντέλο της διαδραστικής μουσικοθεραπείας, δηλαδή κάποιες από αυτές τις εφαρμογές τις κάνουμε παίζοντας μουσική, απαιτούν το να παίζουμε μουσική, και κάποιες από τις άλλες εφαρμογές τις κάνουμε ακούγοντας μουσική, δηλαδή χρησιμοποιώντας μοντέλα δεκτικής μουσικοθεραπείας. Και εμείς στον οργανισμό μας είμαστε εξειδικευμένοι και στα δύο μοντέλα. Αυτή η ακρόαση προεπιλεγμένης μουσικής είναι ορχιστρική ως επιτοπλίστων? Και πάλι εξαρτάται τι κάνουμε και πώς το κάνουμε. Η ορχιστρική μουσική και η κλασική μουσική έχει πολύ καλές δυνατότητες, γιατί μπορεί να ανοίξει έναν άνθρωπο ψυχικά σε πολλές διαστάσεις. Υπάρχουν όμως περιπτώσεις που χρειάζεται να βάλουμε άλλα είδη μουσικής ή να ρωτήσουμε τον ίδιο το θεραπευόμενο τι μουσική προτιμάει ο ίδιος.